Είναι και κανένα πέτρο να πούμε κανένα νερό να πιούμε τώρα. Σκάσει τη δίψη. Μόνοι στην πλατεία, κυρίες και κύριοι. Αυτό είναι. Η ώρα είναι 1 λεπτό 4 παρά 10. Το είδατε όλοι, έτσι. Βλέπουμε εδώ την εκκλησία της Αναλήψεως. Το μπουρδελοταλού στη γωνία δεν φαίνεται. Εδώ βλέπουμε τον κύριο Χρήστο Απαγωγέα. Σωματέμπορο. Βλέπουμε εδώ το φως της ανάληψης. Το μπούτσερ, κυρίες και κύριοι, δεν φαίνεται καθόλου. Εδώ κάτι περιπτεράκια, το σένς, τα μπαγκάκια της πλατείας. Και όπου να είναι θα δούμε και τις μπάσεις που μας χώσουνε μέσα. Καληνύχτα σας λοιπόν. Γεια σας. Γεια σας.